χρονικό της μετονομασίας της κοινότητας Χατζή-Μπέιλικ σε Βυρώνια. Τους ευχαριστώ όλους για την άμεση ανταπόκριση στην κοινή μας προσπάθεια. Ευχαριστώ τον Πρόεδρο και τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου του Πολιτιστικού Συλλόγου Βυρώνιας για την γόνιμη συνεργασία μας και φυσικά τον Πρόεδρο και τη Διευθύντρια της Δημόσιας Κεντρικής Βιβλιοθήκης Σερών για την ευγενική παραχώρηση της αίθουσας και τη συμμετοχή του στην εκδήλωση. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλή συνέχεια. Ξεκινάμε λοιπόν τη σημερινή μας εκδήλωση με τον πρώτο μιλητή, τον κύριο Κωνσταντίνο Διώγο, με θέμα «Στα ίχνη του Λόρδου Βύρωνα, από τη Σκωτία στο Μεσολόγγι». Ο Κωνσταντίνος Διώγος είναι διδάκτορ νεότερης ιστορίας του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου της Θεσσαλονίκης. Γεννήθηκε στη Θεσσαλονίκη και τα τελευταία χρόνια ζει και εργάζεται ως φιλόλογος στις ΣΕΡΕΣ, στο Σχολείο Δεύτερης Ευκαιρίας των Φυλακών της Ιλφίδας. Σπούδασε ιστορία στο Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων και συνέχισε τις μεταπτυχιακές του σπουδές στην νεότερη και σύγχρονη ιστορία στο Απτήρα, από όπου και έλαβε τον διδακτορικό του τίτλο το 2019. Διετέλεσε επιστημονικό συνεργάτη του Μουσείου Μακεδονικού Αγώνα στη Θεσσαλονίκη. Έχει αναλάβει την επιμέλεια σε διάφορες εκθέσεις ιστορικού περιεχομένου. Έχει διατελέσει επιμορφωτής σε σεμινάρια σχετικά με τη διδασκαλία της ιστορίας στη μέση εκπαίδευση και έχει λάβει μέρος σε ελληνικά και διεθνή ιστορικά συνέδρια. Άρθρα του έχουν κατά καιρούς δημοσιευθεί σε διάφορα επιστημονικά περιοδικά. Φέτος κυκλοφόρησε από τις εκδόσεις Αλεξάνδρεια το βιβλίο του με τίτλο «Το όραμα των Ελλήνων για τις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, από την Ελληνική Επανάσταση έως τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο». Κύριε Διώγο, σας ακούμε. Σας ευχαριστώ πολύ, κυρία Μουσιάδου. Καλησπέρα σας. Καταρχάς, θα ήθελα και εγώ να ευχαριστήσω μερικούς ανθρώπους. Πρώτα απ' όλα τη φίλη και φιλόλογο την Εύη Γεωργοπούλου, η οποία είχε αναλάβει αρχικά να μιλήσει εδώ για τον Λόρδο Βύρωνα, αλλά λόγω της απουσίας της μου πρότεινε να την αντικαταστήσω. Τον Ηλία Τσικυρίδη και το Πολιτιστικό Σύλλογο Βυρώνιας, όλους τους ανθρώπους της εταιρείας εμείς, της εταιρείας μελέτης και έρευνας της ιστορίας των Σερών και φυσικά την πάντα φιλόξενη Κεντρική Βιβλιοθήκη, αλλά και εσάς που αφιερώνετε το απόγευμα της Δευτέρας σας για να μας ακούσετε. Λόρδος Μπάιρον, τυχοδιώκτης, αλκοολικός, κεντρικός, ανήθικος, σεξουαλικά ακόρεστος, αμετροεπής, κακομαθημένος, επιπόλαιος, με λίγα λόγια mad, bad and dangerous to know, όπως τον αποκάλεσε μια από τις ερωμένες του, η Caroline Lamb. Αυτά είναι μερικά μόνο από τα επίθετα που με αστόχαστη ευκολία αποδίδονται συχνά στον Λόρδο Μπάιρον σε περιγραφές συγχρόνων του ή σε άρθρα που μπορεί να διαβάσει κανείς στο διαδίκτυο σήμερα, αλλά και σε κείμενο μερικών βιογράφων του. Όλοι αυτοί επιμένουν να εστιάζουν υπερβολικά την προσοχή τους στην ομολογουμένως σκανδαλώδη ιδιωτική ζωή του Μπάιρον. Αν περιμένετε από την δική μου εισήγηση να κοιτάξετε μέσα από την κλειδαρότυπα στην κρεβατοκάμαρα του ποιητή, δυστυχώς θα σας απογοητεύσω. Γιατί διαφωνώ με την εστίαση στις σκανδαλοθυρικές πλευρές της ζωής του Μπάιρον, που έχουν να κάνουν με τους φιεδώδεις έρωτες και τα σεξουαλικά σκάνδαλα. Διαφωνώ όχι από κάποιο ηθικό συντηρητισμό, αλλά επειδή μια τέτοια προσέγγιση θολώνει και αποκρύπτει τον Μπάιρον της ιστορίας, τον πολιτικό Μπάιρον, την πολιτική δηλαδή διάσταση του έργου και της προσφοράς του, που κατά τη γνώμη μου έχει τη μεγαλύτερη σημασία. Ο Λόρδος Μπάιρον και όσο αναγνωρίζεται ως μια από τις κορυφαίες μορφές του φιλελληνικού κινήματος στην Ευρώπη και σίγουρα ήταν ο διασημότερος φιλέλληνας της εποχής του. Ο φιλελληνισμός καλλιεργήθηκε μέσα στο πνεύμα του κλασικισμού του 18ου αιώνα, ο οποίος ανανέωσε το ευρωπαϊκό ενδιαφέρον για τον αρχαίο ελληνικό πολιτισμό. Πολλοί Ευρωπαίοι διανοούμενοι, αρχαιολάτρες, με κλασικές σπουδές, αναζήτησαν στις αξίες της αρχαίας Ελλάδας το πρότυπο για την οργάνωση των δικών τους κοινωνιών. Πολλοί από αυτούς, ως περιηγητές, ταξίδεψαν στη σχετικά άγνωστη ως τότε Οθωμανοκρατούμενη Ανατολή. Αναζήτησαν το κάλος και το μέτρο στα αρχαιοελληνικά μνημεία
και μερικοί, όπως ο Λόρδος έλεγε, βρήκαν την ευκαιρία να αποσπάσουν κάποια από αυτά. Μαζί όμως με τον κλασικό πολιτισμό της αρχαίας Ελλάδας, ανακάλυψαν και τους σύγχρονους Έλληνες με τα προβλήματα που είχε σωρεύσει στον ελληνισμό η καταπιεστική και μακραίωνη Οθωμανική εξουσία. Η περιηγητική λογοτεχνία ξύπνησε το ενδιαφέρον για τη σύγχρονη Ελλάδα και δημιούργησε τις προϋποθέσεις για τη μελλοντική στήριξη του ελληνικού αγώνα της ανεξαρτησίας. Η δράση του Λόρδου Μπάιρον εντάσσεται ακριβώς μέσα σε αυτό το πλαίσιο φιλελληνισμού που μόλις σας περιέγραψα. Ας τον γνωρίσουμε όμως λίγο περισσότερο από κοντά. Ο George Gordon Noel Lord of Byron, όπως ήταν το πλήρες όνομά του, γεννήθηκε το 1888 στο Λονδίνο. Η μητέρα του, Κάθριν Gordon, καταγόταν από αριστοκρατική οικογένεια της Σκωτίας. Ο πατέρας του, John Byron, ήταν ένας μέθησος πρικοθύρας, ο οποίος αποκατασπατάλησε την περιουσία και της πρώτης και της δεύτερης συζύγους του, η Κάθριν ήταν η δεύτερη, εγκατέλειψε γρήγορα την οικογένεια και πέθανε το 1791, όταν ο νεαρός Byron ήταν μόλις 3 ετών. Παρά τα οικονομικά προβλήματα, η μητέρα του προσέφερε μια αξιοπρεπή μόρφωση σε ένα καλό σχολείο στο Aberdeen της Σκωτίας, όπου ο Byron πέρασε τα παιδικά του χρόνια. Το 1798 η τύχη χαμογέλασε στον 10χρονο Byron, όταν ένας αριστοκράτης θείος του, ο William Byron, πέθανε, κληροδοτώντας στον νεαρό Byron τον τίτλο του Λόρδου, μια αξιοσημείωτη κτηματική περιουσία, καθώς και μια θέση στη Βουλή των Λόρδων με την ενηλικίωσή του. Έτσι, ο Byron κατάφερε να συνεχίσει τις σπουδές του στο Harrow School της Αγγλίας και να τις ολοκληρώσει στο περίφημο Trinity College στο Πανεπιστήμιο του Cambridge. Μετά το πέρας των σπουδών του 1808, ο Byron αποφασίζει να επισκεφτεί την Οθωμανοκρατούμενη Ελλάδα. Το ταξίδι αυτό αποτελούσε μέρος μιας διαδεδομένης συνήθειας των μορφωμένων Βρετανών αριστοκρατών να πραγματοποιούν ένα grand tour, μια μεγάλη περιήγηση σε χώρες της Ευρώπης, ένα είδος μοίηση στην ενήλικη ζωή, σαν την πενθήμερη εκδρομή που πάνε τα παιδιά της Τρίτης Λυκείου. Επειδή όμως η υπηρετική Ευρώπη σπαρασόταν από τους Ναπολεόντιους πολέμους, ο Byron κατέληξε σε ένα ταξίδι στη Μεσόγειο και ειδικότερα στην Ανατολική Μεσόγειο, για να δει από κοντά τα απομεινάρια της αρχαίας Ελλάδας, όπως την είχε πλασμένη στη φαντασία του από την κλασική του παιδεία στο Cambridge. Ο Byron έφτασε για πρώτη φορά στην Οθωμανοκρατούμενη Ελλάδα το Σεπτέμβριο του 1809 με μια φρεγάτα στο λιμάνι της Πάτρας. Συνοδευόταν από τον υπηρέτη του Φλέτσερ και τον στενό φίλο και συνταξιδιώτη John Cam Hobhouse, ο οποίος μάλιστα εξέδωσε και ένα εξαιρετικά ενδιαφέρον ημερολόγιο των ταξιδιών τους. Η παρέα επισκέφθηκε διαδοχικά την Πρέβεζα, το Μεσολόγγι και διαμέσου της Άρτας και της Πρέβεζας έφτασαν στα Ιωάννινα, όπου μάλιστα ο Λόρδος Byron συναντήθηκε και με τον περίφημο Αλή Πασά των Ιωαννίνων. Στη διάρκεια αυτού του ταξιδιού, ο Byron άρχισε να συνθέτει ένα μακροσκελές ποίημα με τον τίτλο Childe Harold's Pilgrimage, το προσκύνημα του Childe Harold. Το έργο που λίγα χρόνια αργότερα θα γνώριζε τεράστια εκπαιδευτική επιτυχία και θα χάρισε στον δημιουργό του ανυπέρβλητη φήμη. Στην επαφή με το ορεινό τοπίο της Υπήρου και με τους ορεσίλτους φιλιώτες της περιοχής, ο Byron αρχίζει να βλέπει για πρώτη φορά τους Έλληνες όχι όπως ήταν, αλλά όπως είναι. Ανακαλύπτει παράλληλα με την αρχαία Ελλάδα της φαντασίας και της κλασικής του παιδείας τη σύγχρονη Ελλάδα. Βουνά και θάλασσες, των οποίων τα ονόματα γνώριζε από την μυθολογία και την αρχαία ιστορία, του προκάλεσαν ένα αίσθημα νοσταλγίας για τα παλιά, αλλά και βαθιά θλίψης και απογοήτευσης για την τρέχουσα υποδούλωση και πνευματική στασιμότητα των Ελλήνων. Δείτε πώς αποτυπώνει στο ποίημα Γιαόρ αυτή τη σκέψη. Such is the aspect of his soul. It is Greece, but living Greece no more. So coldly sweet, so deadly fair, we stop, for soul is wanted there. Τέτοια είναι η όψη της ακτής. Είναι η Ελλάδα, αλλά δεν είναι πια ζωντανή. Τόσο ψυχρά γλυκιά, τόσο θανατηφόρα όμορφη, ξαφνιαζόμαστε, γιατί η ψυχή, το πνεύμα της Ελλάδας λείπει από εκεί. Στη Βοστίτσα, στο σημερινό Αίγυο, όπου πέρασαν οι ταξιδιώτες, ο Byron συνάντησε τον νεαρό τότε προϊστό Ανδρέα Λόντο, μετέπειτα
πρωταγωνιστή της Επανάστασης, ο Λόντος με δάκρυα στα μάτια εξιστόρισε στον Μπάιρον τον μαρτυρικό θάνατο του Ρίγα Φεραίου το 1798. Μετά από μια σύντομη στάση στους αρχαίους Δελφούς, ο Μπάιρον φτάνει στην Αττική τα Χριστούγεννα του 1809 και φιλοξενείται στην οικία της κυρίας Μακρύ, χήρας του πρώην Βρετανικού προξένου, και την όμορφη κόρη της οποίας, την Τερέζα, συνθέτει το περίφημο ποίημα The Maid of Athens, η κόρη των Αθηνών. Κατά τη διάρκεια της διαμονής του στην Αθήνα, αρχίζει να μαθαίνει νέα ελληνικά και μεταφράζει στα αγγλικά ελληνικά δημοτικά τραγούδια ανάμεσά τους και τον Θούριο του Ρίγα. Στη θέα της Ακρόπολης θλίβεται αφάνταστα από την καταστροφή του Παρθενών από τον συμπολίτη του Λόρδο Έλγιν και εκφράζει την οργή του για τη λαιλασία των Μαρμάρων, πράξη που χαρακτηρίζει ως ανήθικη, βάναυση και θρασίδινη στο ποίημα «Κατάρα της Αθηνάς». Ακούμε την Αθηνά να μιλάει σε πρώτο πρόσωπο. Από του Τούρκου τη μανία γλίτωσα και του Βανδάλου, μα η χώρα σου έναν κλέφτη μου έχει στείλει πιο μεγάλο. Κοίτα, άδειος ο ναός μου, κατοικία ρημαγμένη και στο χάσου τη μιζέρια είναι γύρω απλωμένη. Τούτα ο Κέκροπας και εκείνα τα έχει ο Περικλής στολίσει και ο Αδριανός τις μουσες για να τις παρηγορήσει και ευγνωμονώ και όσους του ναού μου έχουν χτίσει. Μα ο Αλάριχος και ο Έλγη με έχουν άγρια συλλήσει. Στις 19 Ιανουαρίου του 1810 κρίση στο Σούλιο και ο Μπάιρον χαράζει το όνομά του σε έναν από τους σκύονες του ναού του Ποσειδώνα, ένα αποτύπωμα της παρουσίας του ορατό μέχρι σήμερα. Και η θέα του Μαραθώνα του εμπνέουν στους παρακάτω συγκλονιστικούς στίχους από το ποίημα The Isles of Greece, τα νησιά της Ελλάδας, που συμπεριλαμβάνεται στην ευρύτερη σύνθεση Don Juan του 1819. The mountains look on Marathon, and Marathon looks on the sea. And musing there an hour alone, I dreamt that Greece might still be free. For standing on the person's grave, I could not deem myself a slave. Τα βουνά κοιτούν προς το Μαραθώνα και ο Μαραθώνας κοιτά τη θάλασσα και καθώς στεκόμουν και συλλογιζόμουν εκεί μια ώρα μόνος, ονειρεύτηκα ότι η Ελλάδα θα μπορούσε να είναι ακόμη ελεύθερη. Γιατί καθώς στεκόμουν πάνω στον τάφο των Περσών, δεν μπορούσα να θεωρήσω τον εαυτό μου σκλάβο. Γραμμένο το 1819, 2 χρόνια πριν την Επανάσταση. Βλέπουμε πως η επαφή του Μπάιρον με την πολιτική πραγματικότητα του σύγχρονου ελληνισμού σηματοδοτεί το ξύπνημα της πολιτικής συνείδησης του ποιητή, ο οποίος στρατεύεται λογοτεχνικά στην ιδέα της απελευθέρωσης της Ελλάδας 2 χρόνια πριν την Επανάσταση. Ακολούθησε ένα ταξίδι στη Μικρά Ασία, η επιστροφή στην Αθήνα, διαμένει άλλους 8 μήνες στην Αθήνα, κάνει και ένα οδηπορικό στην Πελοπόννησο και στις 21 Απριλίου του 1811 αναχωρεί για την Αγγλία. Όπως ανέφερα πιο πριν, αποτέλεσμα αυτού του πρώτου ταξιδιού του Μπάιρον στην Ελλάδα, το οποίο διήρκησε σχεδόν 2 χρόνια, είναι το περίφημο ποίημα Child Parrots Pilgrimage, μέσα στο οποίο ο ποιητής σχολιάζει εκτενέστατα την Ελλάδα του παρελθόντος και του σήμερα. Το ποίημα αυτό, όπως και τον Ζουάν, γνώρισε δεκάδες εκδόσεις όλο τον κόσμο και χάρισε στον δημιουργό του τεράστια φήμη και δόση. Ο ίδιος παραδεχόταν το 1812 ότι αν είναι ο ποιητής, το οφείλω στην Ελλάδα. 10 χρόνια αργότερα, στην αρχή της Ελληνικής Επανάστασης, τα ποίηματα αυτά θα αποτελούσαν καταλήτη για την κάθοδο πολλών φιλελλήνων στην Ελλάδα. Το δεύτερο και μοιραίο ταξίδι. Η δεύτερη επιλογή του Μπάιρον με την Ελλάδα έλαβε χώρα μέσα στα χρόνια της Ελληνικής Επανάστασης, την περίοδο του όριμου φιλελληνισμού. Μετά το ξέσπασμα της Επανάστασης, ιδρύθηκαν σε διάφορες χώρες της Ευρώπης αλλά και στην Αμερική διάφορα φιλελληνικά κομιτάτα, εταιρείες, με στόχο τη στήριξη του αγώνα. Το φιλελληνικό κομιτάτο του Λονδίνου ιδρύθηκε στις 28 Φεβρουαρίου του 1923 από τους John Boring, το βλέπετε δεξιά, και Edward Blacker, και εξ αρχής έθεσε ως βασικό στόχο τη διαμεσολάβηση για την παροχή ενός δανείου στους Έλληνες. Το κομιτάτο χρειαζόταν ένα δυνατό όνομα, μια αναγνωρίσιμη προσωπικότητα, προκειμένου να την εντάξει στους κόλπους της, να την προσιλητήσει στον αγώνα των Ελλήνων και με αυτόν τον τρόπο να τον καταστήσει περισσότερο γνωστό στην Ευρώπη. Αυτή την προσωπικότητα τη βρήκε στο πρόσωπο του Λόρδου Μπάιρον. Το
Το 1823 ο Byron ήταν ήδη ένας λογοτεχνικός celebrity και λατρευόταν σε όλη την Ευρώπη και την Αμερική. Συχνά τροφοδοτούσε τον τύπο της εποχής με τις ερωτικές περιπέτειες και τα σκάνδαλά του και η φήμη αυτή του κακού παιδιού προσέδεται ακόμη μεγαλύτερη βοήθεια στο μύθο του. Εκείνη την περίοδο ο Byron βρισκόταν στην Ιταλία, ζώντας ένα θυελώδη έρωτα με την κόμισσα Τερέζα Γκουιτσιόλη. Στην Ιταλία, ο Byron είχε σχετιστεί και με το επαναστατικό κίνημα των Καρμπονάρων, δείχνοντας ξεκάθαρα μια τάση υποστήριξης των φιλελεύθερων και εθνικοαπελευθερωτικών κινημάτων που είχαν αρχίσει να κατακλείζουν την Ευρώπη μετά τους Ναπολεόνικους πολέμους. Ο Μπλακέρ, πρόσωπος του Κομιτάτου του Λονδίνου, συνάντησε τον Byron το Μάρτιο του 1923 στη Γένοβα και του πρότεινε εκ μέρους του Φιλελληνικού Κομιτάτου να ενεργοποιηθεί περί του αγώνα των Ελλήνων. Ο Byron εξέπληξε τους πάντες, όχι μόνο αποδεχόμενος την πρόσκληση, αλλά δηλώνοντας πρόθυμος να μεταβεί ο ίδιος στην επαναστατημένη Ελλάδα. 4 μήνες μετά, ναύλωσε με δικά του έξοδα τον Κρήτη Ηρακλής και αναχώρησε για την Ελλάδα. Ως πρώτο σταθμό επέλεξε τα Επτάνησα που τελούσαν υποβρετανική κατοχή και στις 3 Αυγούστου του 1923 αγκυροπόλησε στο εργοστόλι της Κεφαλονιάς. Ήθελε πριν μεταβεί στην Ελλάδα να ενημερωθεί για την πολιτική κατάσταση των Ελλήνων, προκειμένου να επιλέξει το πιο πρόσφορο έδαφος για την αποστολή του. Ήταν η περίοδος που είχαν αρχίσει να διαφαίνονται έντονες διαφωνίες ανάμεσα στους επαναστατημένους Έλληνες, κυρίως ανάμεσα στην κεντρική διοίκηση που την αποτελούσαν νησιώτες και τους οπλαρχηγούς και προεστούς του Μοριά, της Πελοποννήσου. Διαφωνίες που οδήγησαν τελικά στους καταστροφικούς εμφυλίους πολέμους του 1824. Από τα μεταξάντα της Κεφαλονιάς που εγκαταστάθηκε, επί 4 μήνες ο Byron σχεδίαζε προσεκτικά τα επόμενα βήματά του. Η παρουσία φυσικά μιας τέτοιας αναγνωρίσιμης προσωπικότητας έγινε φυσικά όλος έλξης για πολλούς Έλληνες που προσπαθούσαν να κερδίσουν την έρμειά του και κατ' επέκταση πρόσβαση στα χρήματα που ο ίδιος κόμιζε. Ο Byron δεν ήθελε η παρουσία του να γίνει μια ακόμα ρήξη ανάμεσα στους Έλληνες. Το αντίθετο, μάλιστα, προσπάθησε να γεφυρώσει τις αντιμαχόμενες μερίδες. Το έγραφε ξεκάθαρα σε μια από τις επιστολές του φίλου του Hobhouse. Έχω πρόθεση να υπηρετώσω το σκοπό των Ελλήνων, αν μου το επιτρέψουν οι πατριώτες. Αλλά πρέπει να είναι ο σκοπός και όχι άτομα ή κόμματα που θα προσπαθήσω να ωφελήσω. Τι δείχνουν όλα αυτά? Ότι ο Byron στο δεύτερο αυτό ταξίδι της Ελλάδας, στην Ελλάδα, έχει αλλάξει. Η απόφαση του να στρατευτεί στον ελληνικό αγώνα είναι συνειδητή. Η άστατη ζωή του παρελθόντος έχει δώσει τη θέση της σε έναν ανώτερο πολιτικό σκοπό, που προσέδωσε νέο και ουσιαστικό νόημα στη ζωή του. Είχε γίνει από ποιητής επαναστάτης, από άνθρωπος των λόγων, άνθρωπος της πράξης. Ο Byron επέλεξε τελικά τη δυτική στερεά και το Μεσολόγγι για να γίνει η βάση των επιχειρήσεων του. Σίγουρα στην απόφαση του αυτή έπαιξε ρόλο η επιρροή του Αλέξανδρου Μαυροκορδάτου, ο οποίος με επιστολές κατόρθωσε να τον πείσει για τη σημασία του Μεσολογγίου. Έτσι, ο Byron, ως επίσημος πυροξούσιος του Φιλελληνικού Κομιτάτου του Λονδίνου, έθεσε ουσιαστικά τις υπηρεσίες του στο πλευρό της κεντρικής διοίκησης και του Αλέξανδρου Μαυροκορδάτου, με τον οποίο συνεργάστηκε σε ένα από τους επόμενους μήνες. Στο πολιτικό τώρα όραμά του για την Ελλάδα κυριαρχούσαν 3 ιδέες, έτσι όπως αυτές εκφράστηκαν μέσα από τις πράξεις του και αυτές θα προσπαθήσουν να ερμηνεύσουν. Πρώτον, ο Byron επέλεξε η Ελλάδα πρώτη ιδέα. Έπρεπε να διοικείται από μια ενιαία και νομιμοποιημένη κεντρική διοίκηση που θα στηρίζεται σε ένα σύνταγμα. Γι' αυτό και στηρίζει τον Μαυροκορδάτο ως εκπρόσωπο μιας κεντρικής διοίκησης που του φαίνεται η μόνη νομιμοποιημένη εξουσία στην Ελλάδα. Δεν πάει να υποστηρίξει τον Κολοκοτρώνη στην Πελοπόννησο, που ίσως θα τέριαζε περισσότερο και με το προφίλ αυτού του βυρονικού ήρωα. Γιατί δεν θέλει να στηρίξει τον τοπικισμό των προεστών και των οπλαρχηγών της Πελοποννήσου. Δεύτερον, για την επιτυχία της Επανάστασης είναι απαραίτητο να βρεθούν χρήματα. Επανάσταση χωρίς χρήματα δεν γίνεται. Τα οποία μπορούν να προέλθουν μόνο μέσα από δάνεια από ευρωπαϊκές τράπεζες και τα χρήματα αυτά να χρησιμοποιηθούν με σύνδεση για τις ανάγκες αποκλειστικά του αγώνα. Γι' αυτό και ο Byron
Ήταν αυτός που κάλυψε με προσωπικό δάνειο, το βλέπετε και εδώ την υπογραφή του, 4.000 λιρών τα έξοδα μιας τριμελούς ελληνικής αποστολής, τον Ιωάννη Ορλάνδο, Ιωάννη Ζαΐνη και Ανδρέα Λουλιώτη, οι οποίοι πήγαν στο Λονδίνο για να διαπραγματευτούν το πρώτο επαναστατικό δάνειο. Και λίγους μήνες μετά ο Μπάιρον, μαζί με τον Λέστερ Στάνφορντ και τον Τόμας Γκόρντον, ορίστηκαν διαχειριστές του πρώτου δανείου των 800 λιρών που εξασφάλισαν οι Έλληνες από τις αγγλικές τράπεζες στο City του Λονδίνου. Τρίτο, έπρεπε να καλλιεργηθούν καλές διπλωματικές σχέσεις με τις μεγάλες δυνάμεις, κυρίως με την Αγγλία, και να κερδιθεί η εμπιστοσύνη τους και να μην κατάκτουν αυτές τις καλές σχέσεις. Γι' αυτό δεν δίστασε να συγκρουστεί ακόμη και με τον στενό συνεργάτη και εκπρόσωπο του Κομιτάτου, τον Λέστερ Στάνφορντ. Ο Στάνφορντ, το very προσωπικό, ήταν ο ιερός ριζοσπάστης της Επαναστάτης και ασώτης των πλέον φιλελεύθερων ιδεών. Μετέφερε μαζί του στο Μισολόγιο ο Στάνφορντ ένα τυπογραφείο και το διέθεσε στον Ελβετό φιλέλληνα Τζέκο Μάγκερ, προκειμένου να εκδοθεί η εμβληματική εφημερίδα του Μισολογίου, τα ελληνικά χρονικά. Η εφημερίδα αυτή λειτουργήσε ως μέσο διάδοση των φιλελεύθερων και δημοκρατικών ιδεών, αλλά δεν δίσταζε να κάνει επιθέσεις στις ευρωπαϊκές δυνάμεις. Ο Μπάιρον, παρότι χρηματοδοτούσε την εφημερίδα, διαφωνούσε με τον άκρατο φιλελευθερισμό της, που μπορεί να καθιστούσαν την Ελληνική Επανάσταση συνώνυμη του καρποναρισμού και να διακινδυνεύσουν την ευρωπαϊκή στήριξη. Ήθελε πιο μετριοπαθή τόνο στα δημοσιεύματα. Και επέβαλε μέχρι και λογοκρισία στα ελληνικά χρονικά. Γεγονός που τον έφερε σε σύγκρουση με τον Στάνφορντ. Μέσα από τις πράξεις του, επομένως, φαίνεται ξεκάθαρα ότι στο πρόβλημα του Μπάιρον υπάρχει ένας ρεαλισμός, ένας πραγματισμός, όχι ένας ρομαντικός ιδεαλισμός. Ο Μπάιρον δεν είναι πλέον ο ρομαντικός ποιητής του παρελθόντος, είναι ένας πραγματιστής πολιτικός άντρας στην υπηρεσία μιας σοβαρής πολιτικής υπόθεσης, μιας εθνικοαπελευθερωτικής επανάστασης, που έπρεπε να πετύχει μέσα από τις συμπληγάδες της ευρωπαϊκής διπλωματίας, που δεν ευνοούσε ούτε τα ριζοσπαστικά και φιλελεύθερα κινήματα μετά τους Ναπολεόνικους πολέμους. Όταν έφτασε στο Μισολόγιο στις 5 Ιανουαρίου του 1924, όλοι τον ανέμεναν ως Μεσσία. Τον υποδέχτηκαν μέσα σε μια ατμόσφαιρα συγκίνησης, ανυπομονησίας, αλλά και μεγάλων προσδοκιών. Η φήμη και τα πλούτη του θεωρήθηκαν λανθασμένα ως πανάκια για όλα τα δεινά που αντιμετώπιζε ο τόπος. Όλοι προσδοκούσαν να έχουν πρόσβαση στα χρήματα που έφερνε ο ίδιος, αλλά και σε αυτά που αναμένονταν από το πρώτο αγγλικό δάνειο. Φιλοδοξώντας να λειτουργήσει όχι μόνο ως πολιτικός αντιπρόσωπος του Κομιτάτου, αλλά και ως στρατιωτικός ηγέτης, στρατολόγησε με δικά του έξοδα 500 σουλιώτες, στους οποίους ήθελε να οργανώσει στα πρότυπα ενός τακτικού στρατού, με τελικό σκοπό μια εκστρατεία για την απελευθέρωση της Ναυπάκτου. Σταδιακά άρχισαν να καταφθάνουν στο Μισολόγιο και άλλοι φιλέλληνες, στρατιωτικοί από την Ευρώπη και την Αμερική, και να μπαίνουν στην υπηρεσία του. Στη διάρκεια της διαμονής του, ο Μπάιρον βρήκε την ευκαιρία να επισκεφτεί τον τάφο του Μάρκου Κότσαρη και να δώσει όρκο ότι θα αγωνιζόταν μέχρι θανάτου για την ελευθερία της Ελλάδας. Αυτός είναι ένας περίφημος πίνακας του Λιπαρίνη. Τα προβλήματα βέβαια δεν άρχισαν να φανούν. Η απειθαρχία των σουλιωτών και οι υπερβολικές χρηματικές απαιτήσεις τους, αλλά και οι διαφωνίες μεταξύ των φιλελλήνων αξιωματικών, οδήγησαν στην εγκατάλειψη των σχεδίων και κατάληψη της Ναυπάκτου. Παράλληλα, όσες προσπάθειες καν έκανε για τη συμφιλίωση των Ελλήνων της Ανατολικής και Δυτικής Στερεάς και της Πελοποννήσου, δεν απέδωσαν καρπούς. Στην απογοήτευση του ποιητή ήρθε γρήγορα να προσθεθεί η επιδείνωση της εξ αρχής έφτασης της υγείας του. Οι νευρικές κρίσεις διαδέχονταν η μία την άλλη και οι αφημάξεις που τον υπέβαλαν οι προσωπικοί γιατροί του δεν βελτίωσαν την κατάσταση. Παρά τα προβλήματα της υγείας του, σε επιστολή προς τον τραπεζίτη του Μπαφ, που του ζητούσε επιγόντως να αποσυρθεί στη Ζάκυνθο, ο Μπάιρον έγραφε: «Δεν μπορώ να αφήσω την Ελλάδα. Όσο μπορώ να στέκομαι στα πόδια μου, πρέπει να μείνω όρθιος στις επάρξεις του αγώνα». Ο μοιραίος θάνατος επήλθε στις 19 Απριλίου 1924, σκορπίζοντας θλίψη σε όλους τους Έλληνες. Έτσι ο Μπάιρον είχε έναν θάνατο αντιηρωικό. Ο ίδιος σίγουρα επιθυμούσε να σκοτωνόταν σε μια μάχη, επικεφαλής μιας εκστρατείας. Το είχε γράψει κιόλας στο ποίημα «On this day I complete my 36th year», το οποίο το έγραψε τη μέρα των τελευταίων γενεθλίων του, στις 22 Ιανουαρίου, στο Μεσολόγιο. Δείτε τι έγραφε εκεί. «Seek out the soldier's grave, for thee the best. Then look around
choose thy ground and take thy rest. Αναζήτησε έναν τάφο στρατιώτη για σένα τον καλύτερο, μετά κοίτα τριγύρω και διάλεξε τον τόπο σου και βρες την ανάπαυσή σου. Ωστόσο η μοίρα το επιφύλασε άλλο τέλος. Παρά το αίτημα των μεσολογητών να ταυτίσει μεσολόγοι, το σώμα του μετατρέφηκε τελικά στην Αγγλία και τοποθετήθηκε στον οικογενειακό τάφο στον Νότιο Χαμσάιρ. Σκανδαλώδης η ζωή του δεν του επέτρεψε να ενταφιαστεί στο απαΐο του Westminster στο Λονδίνο, ωστόσο το 1969, πρόσφατα δηλαδή, τοποθετήθηκε μια αναθηματική πλάκα στη γωνιά των ποιητών. Παρά το γεγονός ότι η δράση του Μπάιρον στην Ελλάδα δεν ολοκληρώθηκε και διακόπηκε αναπάντεχα, αναδείχθηκε ως ο ενδοξότερος φιλέλληνας, λόγω της πρώτερης ποιητικής του φήμης. Η υλική και η ηθική του προσφορά στον αγώνα των Ελλήνων συνέβαλε στη διάδοση του μηνύματος της ελληνικής ελευθερίας σε όλη την Ευρώπη. Η δε εθελούσια θυσία του είναι αδιαφυσβήτητη. Στις τελευταίες του στιγμές έγραφε για την Ελλάδα. Της έδωσα τον χρόνο μου, την περιουσία μου, την υγεία μου και τώρα της δίνω και τη ζωή μου. Τι άλλο μπορώ να κάνω? Τι ωραίο λοιπόν, 200 χρόνια μετά το θάνατό του, ένα χωριό της Μακεδονίας που φέρει το όνομά του να τιμά τη μνήμη του. Μια Μακεδονία που ξέρει καλά τι θα πει να αγωνίζεσαι για την ελευθερία. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Διώμο, εξαιρετική η ομιλία του, έριξε φως σε αυτή τη λαμβητική προσωπικότητα του ενδοξότερου φιλέλληνα. Ακολουθεί η ομιλία του κυρίου Βασίλη Γιαννουλούδη, Αντιπροέδρου της ΕΜΗΣ Μαθηματικού και άοπνου ιστορικού ερευνητή. Η τοποθέτησή του έχει τον τίτλο «Η μετονομασία του χωριού Βιρόνια προς τιμή του μεγάλου φιλέλληνα Λόρδου Βύρωνα». Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Πολλές φορές αναρωτηθήκαμε, μάλλον με κάποιους που έκαναν και τώρα παρέα αυτή. Είναι σίγουρο ότι η Βιρόνια πήρε το όνομα από τον Λόρδο Βύρωνα? Στη σύντομη ομιλία μου θα προσπαθήσω να το αποδείξω αυτό το πράγμα. Λοιπόν, ο συνάδελφος ο Παύλος Τσακυρίδης, ο οποίος παρευρίσκεται εδώ, έγραψε το 2020 ένα βιβλίο από τον Πόντο στη Βιρόνια. Στο βιβλίο αυτό παραθέτει δύο εκδοχές για το όνομα του χωριού. Η πρώτη είναι ότι οι μετεντζίδες, δηλαδή αυτοί που ήταν από το μετέν του Πόντου, προεστή του χωριού, προς τιμή του ρομαντικού ποιητή και φιλέλληνα Λόρδου Βύρωνα. Η μία εκδοχή. Η δεύτερη εκδοχή που αναφέρεται στο βιβλίο από προφορικές μαρτυρίες είναι ότι ιδρύθηκε ο Μορφωτικός Αθλητικός Σύλλογος με την επωνυμία Βύρων, ο οποίος διοργάνωνε αθλητικές και πολιτιστικές εκδηλώσεις το Μάιο στο Πανηγύριο του Αγίου Αθανασίου ως τα Βιρόνια. Και οι δύο εκδοχές είναι περίπου παραπλήσιες, να σας το πούμε. Αυτό που δεν υπάρχει είναι η τεκμηρίωση. Γιατί, εντάξει, παραθέτουν τις εκδοχές, η τεκμηρίωση. Για να προσπαθήσουμε να δούμε πώς τεκμηριώνεται αυτό το πράγμα. Το 1924 γινόταν τα 100 χρόνια οι γιορτές των 100 χρόνων από το θάνατο του Λόρδου Βύρωνα. Σε όλη την Ελλάδα γινόταν εκδηλώσεις και στις Σέρρες